Επιστρέφουμε, κυρίες και κύριοι, στο στούντιο. Πάμε να συζητήσουμε κάτι διαφορετικό, το οποίο βεβαίως το ξαναείδαμε και στο παρελθόν, αλλά σήμερα έχουμε την τύχη να φιλοξενούμε ειδικό εδώ που θα μας βοηθήσει και θα μας διαφωτίσει. Με πολύ μεγάλη χαρά υποδέχομαι στο στούντιο τον κύριο Κωνσταντίνο Φαρσαλινό, ερευνητή στο Νάσιο Κέντρο Καρδιοχειρουργικής στην Αθήνα και στο Τμήμα Φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου Πατρών. Καλώς ορίσατε, κύριε Φαρσαλινέ. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Και τον κύριο Νίκο Καλογιαντζίδη, είναι πρόεδρος του Σωματείου Ατμιστών Κύπρου. Καλώς ορίσατε κι εσείς. Εσείς πώς κάλεσατε τον κύριο Φαρσαλινό, αντιλαμβάνομαι. Ο λόγος ήταν η αμφισβήτηση λίγο του ηλεκτρονικού τσιγάρου. Ναι, βασικά η κατακριέργηση που γίνεται κατά του ηλεκτρονικού τσιγάρου βάλετε καθημερινώς παραπάνω από την επιστημονική κοινότητα κτλ. Και φέραμε κάποιον έτσι να μπορεί να ενημερώσει λίγο τον κόσμο που έχουμε τους ατμιστές στην Κύπρο. Οι οποίοι όλο και αυξάνονται, κύριε Φαρσαλινέ. Πείτε μας λίγο, έχει τελικά πλεονεκτήματα η χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου, όχι μόνο σε σχέση με το συμβατικό, αλλά και από μόνο του ως επιλογή? Όχι, μόνο σε σχέση με το συμβατικό, αυτό θα το ξεκαθαρίσουμε. Νομίζω ότι η συζήτησή μας πρέπει να αφορά μόνο τους καπνιστές, οι οποίοι είναι πάρα πολλοί. Είναι 1,1 δισεκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο. Είναι 28% των ενηλίκων στην Κύπρο, κυρίως άνδρες. Είναι 35% στην Ελλάδα. Είναι τεράστια τα νούμερα. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αναμένει τον 21ο αιώνα 1 δισεκατομμύριο προώρους θανάτους αποκλειστικά και μόνο στο κάπνισμα. Και δυστυχώς η επιστημονική ιατρική κοινότητα, θα είμαι ξεκάθαρος, έχει αποτύχει στη διακοπή του καπνίσματος, γιατί τα καλύτερα μέσα διακοπής που έχουμε αυτή τη στιγμή δεν έχουν αποτελεσματικότητα στο έτος, όταν κοιτούμε τη διακοπή του καπνίσματος, πάνω από 20-25%. Επιπλέον, πάρα πολλοί καπνιστές, επειδή δεν θεωρούν νόσημα το κάπνισμα, θεωρούν ότι είναι απλά μια κακή συνήθεια και ένας κακός τρόπος ζωής, αρνούνται να δεχθούν βοήθεια από τους ιατρούς. Όμως το 95% των καπνιστών γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι το κάπνισμα προκαλεί βλάβες στην υγεία. Αυτό σήμερα είναι ξεκάθαρο. Έτσι, λόγω αυτών των προβλημάτων, το ηλεκτρονικό τσιγάρο αποτελεί μια τρίτη λύση, γιατί η καλύτερη επιλογή είναι να το κόψει από μόνο σου και η δεύτερη καλύτερη είναι να χρησιμοποιήσει τα φαρμακευτικά σκευάσματα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Μια τρίτη λύση όμως αποτελεί η χρήση προϊόντων εναλλακτικών με βάση μια στρατηγική και μια πολιτική που λέγεται πολιτική ελάττωσης της βλάβης ή του κινδύνου από το κάπνισμα. Και έτσι προέκυψε το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το οποίο ανθεί, όπως είπατε κι εσείς, σε όλο σχεδόν τον κόσμο, παρά την λυσαλέα, θα έλεγα, επίθεση που δέχεται και από την επιστημονική κοινότητα, από μέρος της επιστημονικής κοινότητας. Αλλά νομίζω ότι εδώ θα πρέπει να κάνουμε μια συζήτηση η οποία αφορά δεδομένα, πραγματικά. Εγώ δεν ήρθα να παρουσιάσω καμία προσωπική μου άποψη. Εγώ ήρθα εδώ και με προσκάλεσαν οι ατμιστές και τους ευχαριστώ για την πρόσκληση, γιατί έχω 55 επιστημονικές δημοσιεύσεις σε ξένα επιστημονικά περιοδικά για το συγκεκριμένο θέμα. Ωραία. Και είναι οι περισσότερες δημοσιεύσεις που έχουν γίνει από κάποιον συγκεκριμένο, η ερευνητική μας ομάδα. Και με βάση αυτή την εμπειρία και τα επιστημονικά δεδομένα μιλούμε και ενημερώνουμε τους καπνιστές. Επίσης, θα ήθελα να τονίσω ότι ο καλύτερος τρόπος ενημέρωσης θα ήταν να έχουμε εδώ και κάποιον ο οποίος έχει εκφράσει και δημόσια την άποψή του εναντίον του ηλεκτρονικού τσιγάρου, για παράδειγμα η πνευμονολογική εταιρεία. Δυστυχώς δεν έγινε αυτό. Και θα αναγκαστώ να κάνω εγώ το συνήγορο του διαβόλου, να συζητήσουμε δηλαδή για αυτά που ακούν οι καπνιστές καθημερινά και ποια είναι η απάντηση. Θα ρωτάω κι εγώ διάφορα. Βεβαίως, μακάρι. Λένε λοιπόν ότι υπάρχουν καρκινογόνες ουσίες στο ηλεκτρονικό τσιγάρο και ότι δεν είναι τόσο αθώο όσο κάποιοι το παρουσιάζουν, και το παρουσιάζουν αθώο για λόγους κέρδους. Πολύ σωστά. Όπως και στον αέρα του στούντιο εδώ, εκτιθέμεθα συνεχώς σε φορμαλδεΐδη που προέρχεται από τα πλαστικά, από τα ξύλα, από τα έπιπλα, από τους τοίχους. Ξέρετε ότι η βασική αρχή στην τοξικολογία και στην επιστήμη είναι ότι δεν παίζει καθόλου ρόλο η ύπαρξη οποιασδήποτε ουσίας, αλλά στο πόσο εκτίθεσαι. Εμείς σε μια μελέτη διαπιστώσαμε ότι η έκθεση σε φορμαλδεΐδη, παράδειγμα, το να μένει σπίτι σου και να εισπνέει στον αέρα 24 ώρες, είναι 2,5 φορές παραπάνω από το να χρησιμοποιείς όλη τη μέρα ηλεκτρονικό τσιγάρο. Όπως είπα και πάλι, ο καπνιστής οφείλει να ξέρει τι συμβαίνει με το προϊόν στο οποίο εκτίθεται τώρα, που είναι το συμβατικό τσιγάρο, και τι θα συμβεί όταν αλλάξει προς ένα εναλλακτικό προϊόν όπως το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Το ίδιο σημαίνει και με τα φάρμακα, ξέρετε. Δεν υπάρχει φάρμακο χωρίς παρενέργεια. Αποδεχόμαστε παρενέργειες, γιατί το όφελος από την αντιμετώπιση ενός νοσήματος είναι πολύ μεγαλύτερο από τους κινδύνους που προέρχονται από τις παρενέργειες. Τώρα για το ηλεκτρονικό τσιγάρο θα σας πω κάτι πολύ απλό και δεν χρειάζεται να είναι κανείς επιστήμονας.
Η απουσία καύσης, το γεγονός ότι δεν καίς οργανική ύλη όπως είναι ο καπνός, το φυτό, και η απουσία και καπνού επίσης, γιατί το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν περιέχει καπνό, καθορίζουν την τεράστια διαφορά στην τοξικότητα των δύο προϊόντων. Όπως είπε το Public Health England στην Αγγλία και το Royal College of Physicians, με τα μέχρι τώρα δεδομένα τα επιστημονικά, το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι περίπου ή και πάνω από 95% λιγότερο βλαπτικό από το κάπνισμα. Αυτό οφείλει να ξέρει ο καπνιστής, γιατί ο καπνιστής συγκρίνει, ξέρετε, το τι κάνει τώρα, το ότι καπνίζει συμβατικά τσιγάρα, με το να αλλάξει τη συνήθειά του σε κάτι εναλλακτικό. Ωραία. Άρα, δεν μου απαντήσατε. Έχει καρκινογόνες ουσίες στο ηλεκτρονικό τσιγάρο και έχει αυτή την αντιψυκτική ουσία που λένε ότι επίσης είναι βλαβερή για τον οργανισμό? Ενδιαφέρον, θυμηθήκατε κάτι το οποίο αποτελούσε επιχείρημα πριν από 4-5 χρόνια. Αναφέρονται στην προπυλενογλυκόλη. Η προπυλενογλυκόλη είναι ένα συστατικό το οποίο είναι εγκεκριμένο για χρήση σε τρόφιμα και φάρμακα από το 1982. Είναι 22 χρόνια πριν ανακαλυφθεί το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Έτσι, αυτή η ουσία είναι. Ξέρετε το ποιο είναι το αντιψυκτικό με τη μεγαλύτερη κατανάλωση στον κόσμο? Το νερό. Το πίνουμε όμως. Δεν έχει, δεν ξέρω πώς να το πω το επιχείρημα αυτό. Είναι τελείως παράλογο και ακουγόταν γύρω στο 2010-2011. Είχα πολύ καιρό να το ακούσω. Σας ευχαριστώ που μου το θυμήσατε, γιατί προφανώς θα το έχει ακούσει και ο κόσμος. Και αυτό σας ρωτάω. Είναι όλα τα συστατικά του ηλεκτρονικού τσιγάρου είναι εγκεκριμένα για ανθρώπινη χρήση, κυρίως στην τροφή ή και σε φάρμακα. Ωραία. Από εκεί και πέρα, ναι, το ηλεκτρονικό τσιγάρο έχει και δυνητικά τοξικές ουσίες σε ποσότητες 100 έως και χιλιάδες φορές λιγότερες από το τσιγάρο. Έχει όμως και πάρα πολλές ουσίες που υπάρχουν στον καπνό του τσιγάρου, οι οποίες λείπουν τελείως από το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Όπως? Όπως είναι το μονοξίδιο του άνθρακα, που είναι καρδιοτοξικό. Όπως είναι η πολυκυκλική αρωματική υδρογονάνθρακες και άλλες καρκινογόνες ουσίες, που δεν υπάρχουν για έναν απλό λόγο. Ναι. Δεν καίς τίποτα στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Το συμβατικό τσιγάρο καίγεται στους 800 βαθμούς Κελσίου. Όπως καταλαβαίνετε, είτε καίς καπνό, είτε καίς φύλλα τσαγιού, παράδειγμα, ή οτιδήποτε άλλο καίς, αυτά τα προϊόντα καύση είναι ουσιαστικά που προκαλούν τοξικότητα, και είναι κάτι το οποίο το ξέρουμε από τη δεκαετία του 70, ότι όλα τα νοσήματα και οι κίνδυνοι από το τσιγάρο οφείλονται στα προϊόντα καύσης. Και στο ηλεκτρονικό τσιγάρο απλά δεν έχουμε καύση. Προκαλεί εθισμό το ηλεκτρονικό τσιγάρο? Για να προκαλέσει εθισμό θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί από κάποιον που δεν είναι εθισμένο σε κάτι. Αυτή τη στιγμή το 98% των χρηστών ηλεκτρονικού τσιγάρου είναι καπνιστές, πρώην και νυν. Είναι άνθρωποι ήδη εθισμένοι. Άρα δεν προκύπτει κάποιος καινούριος εθισμός στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Το επιχείρημα ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο αποτελεί προθάλαμο του καπνίσματος, που σημαίνει απλά ότι μη καπνιστές ξεκινούν με ηλεκτρονικό τσιγάρο, και όχι μόνο αυτό, στη συνέχεια αρχίζουν και καπνίζουν σημαντικά τσιγάρα. Είναι ένα πάρα πολύ λογικό, μια λογική ανησυχία, θα έλεγα, η οποία όμως είναι αυτή τη στιγμή σε παγκόσμιο επίπεδο τελείως θεωρητική. Και θα σας πω παράδειγμα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, από το Ευρωβαρόμετρο, τη μελέτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι καθημερινοί χρήστες νοικοτινούχων ηλεκτρονικών τσιγάρων μεταξύ των μη καπνιστών είναι 0,08%. Είναι μηδενικό το νούμερο. Στην Ελλάδα, το 98,7%, κάναμε μια μελέτη πριν από 15 μέρες, το 98,7% των ατμιστών είναι πρώην και νυν καπνιστές. Δεν υπάρχουν δηλαδή καταναλωτές που να μην έχουν καπνίσει ποτέ στη ζωή τους. Είναι ένα προϊόν που αφορά, όπως λέμε και εμείς και όπως πρέπει να είναι, τους καπνιστές, και πραγματικά η χρήση, από τις μελέτες που βλέπουμε, γίνεται μεταξύ καπνιστών πρώην και νυν. Είναι απειροελάχιστη χρήση από μη καπνιστές, άρα εξορισμού δεν υπάρχει θέμα του να αποτελεί το ηλεκτρονικό τσιγάρο προθάλαμο του καπνίσματος. Ωραία. Δεν προκαλεί οποιοδήποτε πρόβλημα υγείας το ηλεκτρονικό τσιγάρο, αφού υπάρχει το στοιχείο της νοικοτήνης? Το διαχωρίσατε με το στοιχείο της καύσης. Καλώς. Η νοικοτήνη, ξέρετε, είναι εγκεκριμένο φαρμακευτικό σκεύασμα και μάλιστα για μακροχρόνια χρήση. Αυτό δείχνει και την ασφάλεια. Ο Οργανισμός Τροφίμων και Φαρμάκων στην Αγγλία και στην Αμερική έχει συστήνει τη μακροχρόνια χρήση των νοικοτηνούχων σκευασμάτων ως υποκατάσταση του καπνίσματος, αναγνωρίζοντας πόσο ασφαλή είναι. Όταν μιλάμε σε ένα καπνιστή, θα πρέπει να μιλάμε για το πόσο σημαντικά ωφέλη στην υγεία του θα έχει από το να μετατραπεί από καπνιστή σε ατμιστής. Δεν μιλάμε για κίνδυνο, μιλάμε για όφελος. Το όφελος μπορεί να μην είναι στο 100%
της διακοπής χωρίς τη χρήση κάποιου υποκατάστατου, αλλά είναι πάρα πολύ κοντά, είναι στο 95%. Για έναν μη καπνιστή, όπως είπα, δεν πρέπει να τους αφορά αυτή η συζήτηση και δεν θα πρέπει φυσικά να ασχοληθούν με ένα προϊόν, γιατί από τη στιγμή που δεν εκτίθενται σε κάποιο κίνδυνο, δεν υπάρχει κανένας λόγος να εκτεθούν σε αυτόν τον ελάχιστο που μπορεί να έχει το ηλεκτρονικό τσιγάρο, αλλά γιατί να γίνει αυτό. Για ένα καπνιστή όμως δεν μιλάμε για βλάβες, μιλάμε για ωφέλη στην υγεία. Ωραία. Επίσης υπάρχει μια ανησυχία ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι πιο προσβάσιμο, αν θέλετε, στους έφηβους, στους νέους. Και μπαίνουν στον πειρασμό και μετά μπαίνει με στη λογική ότι είναι προθάλαμος για το κάπνισμα. Σε αυτό πώς απαντάτε? Και επίσης, διάφοροι νέοι μου στέλνουν μηνύματα, ξέρετε, οι γονείς έχουν το άγχος το περισσότερο, να το ξέρετε. Κάνουν και δικές τους προσμίξεις, αν θέλετε. Ο καθένας βάζει ό,τι θέλει μέσα. Το καπνίζει και ο Θεός βοηθός, κύριε Φαρσαλινέ. Όχι, δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί και τα αρώματα, αυτά τα συστατικά των αρωμάτων τα οποία λέτε, είναι, σας λέω και πάλι, εγκεκριμένα για ανθρώπινη χρήση. Προέρχονται από τη βιομηχανία αρωμάτων για τα τρόφιμα. Δεν είναι κάτι το οποίο ανακαλύφθηκε για το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Όσο αυτό που λέτε για τους εφήβους είναι επίσης μια πολύ λογική ανησυχία και έχουν γίνει μελέτες. Έχουμε αναλύσει και εμείς κάποιες μελέτες που γίνονται στο εξωτερικό και έχουμε παρουσιάσει τα αποτελέσματα. Υπάρχει πράγματι αρκετός πειραματισμός. Δηλαδή, το πήρα να το δοκιμάσω. Συστηματική χρήση είναι ελάχιστη. Θα σας πω στην Αμερική, όπου γίνεται και ο σάλος με τη χρήση στους εφήβους, εμείς αναλύσαμε την τελευταία μελέτη που έκανε το Κέντρο Νοσημάτων της Αμερικής και βρήκαμε ότι μεταξύ των μη καπνιστών εφήβων το ποσοστό χρήσης του ηλεκτρονικού τσιγάρου σχεδόν καθημερινά είναι 0,3%. Πάλι πάρα πολύ λίγο. Ο πειραματισμός υπάρχει, αλλά ήδη στην Αμερική τα δεδομένα του 2016 δείχνουν πτώση και του πειραματισμού. Είναι κάτι το οποίο φυσικά χρειάζεται να το παρακολουθήσουμε, αλλά πρόβλημα δεν υπάρχει. Αντιθέτως, μπορεί το ηλεκτρονικό τσιγάρο να λειτουργήσει και ως πρωτογενής πρόληψη, δηλαδή να μείνει ένας έφηβος στο ηλεκτρονικό τσιγάρο και να μην γίνει καπνιστής. Επιπλέον, και το τρίτο, το τελευταίο. Βγαίνει ένας νόμος και απαγορεύει την πώληση των ηλεκτρονικών τσιγάρων σε ανηλίκους. Και λύγει το θέμα. Κύριε Φαρσαλινέ, απαγορεύεται η πώληση και σε ανήλικους των τσιγάρων στο ηλεκτρονικό και καταλαβαίνετε ότι δεν είναι. Μια ερώτηση για τον κύριο Καλογιαντσίδη. Πόσο ασφαλή είναι τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, όχι για την υγεία μας, αλλά για τη σωματική μας ακεραιότητα? Γιατί βλέπουμε κατά καιρούς διάφορες φωτογραφίες μέσα στο ίντερνετ, το έχει εξεράγει στο στόμα, το έχει εξεράγει στο χέρι του. Πείτε κάτι στον κόσμο και θα κλείσουμε με αυτό. Πόσο ασφαλή είναι να χρησιμοποιήσεις μια τοστιέρα σε ένα μπάνιο? Δηλαδή τα ποσοστά που έχουμε από εκρήξεις οι οποίες κυκλοφορούν στα ίντερνετ και είναι πρώτο θέμα λόγω κλικοθυρίας, το να αρπάξουν εκρήξεις στις σελίδες, είναι το 99% των περιστατικών είναι ιδιοκατασκευές και πειράματα τα οποία γίνονται από μόνοι τους του χρήστη. Τα πειράζουν, λέτε? Όχι, ακόμα και ιδιοκατασκευές. Δηλαδή το να κόψω εγώ μια σωλήνα και να την ονομάσω ηλεκτρονικό τσιγάρο, το ίδιο πράγμα μου κάνει. Άρα λέτε ότι είναι απολύτως ασφαλή ως απολύτως ασφαλή όταν ακολουθούνται οι οδηγίες χρήσης, φυσικά. Τότε ναι, δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Φαρσαλινέ, και εσάς, κύριε Καλογιαντζίδη, για την εδώ παρουσία. Νομίζω ότι τα απαντήσαμε όλα. Δεν ήταν η πνευμονολογική εδώ, ήμουν εντάξει, όμως ήμουν καλός συνήγορος του διαβόλου. Νομίζω Γιατρέ, σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν,